Επστάιν, κίνηση του Μπρίτο, βγαίνει ο Καραγκούνης, ανεβαίνει ο Γιαννούλης. Έκανε ωραία σέντρα, ο Μάντζιος το κάνει. Στο 11. Δημούτσος. Ο Μάντζιος γυρίζει, πλασάρι, δοκάρι. Δεύτερο του Μάντζιου στο 16. Ναπολεόνι. Δεν φύγει από τον Μιχαήλ, τον ακολουθεί ο Κεϊτά. Η σέντρα, ο Ουντότζι. Κόρνερ, ο Ταμπάς στο 72. Και από τη σέντρα του Ναπολεόνι, το σουτ του Ουντότζι, μπάλα πάει στο δοκάρι. Ενδεχομένως. Σουμπίνιο βλέπει την παλιά για τον Καραγκούνη, ο οποίος είναι απέναντι από τον Φεγκρούς. Γκολ ο Καραγκούνης στο 17. Ο Καραγκούνης είχε ανοίξει το σκορ και στα Γιάννηνα, το κάνει και σήμερα στο 17. Πίτου Γκαρσία, δεν μπορούσε ο Καραγκούνης, η μπάλα πάλι στο Πίτου Γκαρσία. Πρίτο, ανεβαίνει ο Γιαννούλης αριστερά, ο Πρίτο πάει κάθετα για τον Ναπολεόνι, φέρνει την μπάλα στο δεξί και σουτάρει. Γκολ ο Ναπολεόνι στα 30 δευτερόλεπτα του δευτέρου ημιχρόνου. 2 γκολ στα play-offs για τον Στέφανο Ναπολεόνι. Ρίδης στο μισό γήπεδο τώρα ο Ατρόμητος. Κίνηση Παπαδόπουλος, δηλαδή παίζει με τον Καραμάνο, τακουνάκι φανταστικό. Παπαδόπουλος, ευκαιρία, γκολ με την παρεμβολή από τον Ιγκλέσια στο 33. Καταπληκτικά πράγματα κάνουν οι παίκτες του Παράσχου, με ωραίους συνδυασμούς, εμπνεύσεις, κινητικότητα. Δίκαια φτάνουν στον γκολ. Ενώ αναφέρουν εδώ οι συνάδελφοί μας στο Παπαδόπουλο σκόρερ. Θα δούμε στο replay. Κοιτάξτε, τακουνάκι από τον Καραμάνο, Παπαδόπουλος πλασάρι. Ναι, Παπαδόπουλος, διορθώνω.